αυτό που λέει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής. Υπάρχει δηλαδή ένας άριστος συνδυασμός. Δεν υπάρχει διαφωνία μεταξύ του λόγου της φύσεως και της γνώμης ή της προαιρέσεως του ανθρώπου. Αυτή υπήρξε η Παναγία. Δεν αρκεί να λέμε ότι η Παναγία ήταν μια καλή γυναίκα. Δεν αρκεί απλά να λέμε ότι η Παναγία ήταν μια από τις καλύτερες γυναίκες που γνώρισε ο κόσμος. Το πρόσωπο της Παναγίας είναι κάτι πάρα πολύ υψηλότερο. Γι' αυτό ακριβώς αυτονόητα είχε την υπακοή. Και όταν της είπε εκείνο το πράγμα ο άγγελος, το οποίο δεν το κατάλαβε, ότι θα γεννήσει δηλαδή τον Υιό του Θεού, που δεν το πολύ κατάλαβε, είχε όμως το πνεύμα της υπακοής να πει «Ιδού, ιδούλη Κυρίου, γεννητόμη κατά το ρήμαση». Αυτό είναι το πνεύμα των θεοφόρων ανθρώπων, η υπακοή. Είναι σαν την υπακοή του Αβραάμ, που του είπε ο Θεός να θυσιάσει το παιδί του. Και εκείνος δεν είπε γιατί. Και εκείνος δεν είπε ότι αυτό είναι ένα μόνο παιδί που έχω. Και αυτός δεν είπε ότι αυτό είναι άδικο. Δεν είπε γιατί αυτό με βρήκε. Αλλά είπε με πολύ απλότητα το ναι, Κύριε. Η Παναγία είχε ένα πνεύμα ταπείνωσης αληθινής. Αν ζούσε σήμερα, ίσως για αυτήν μπορεί να μην έγραφαν ούτε οι εφημερίδες, ούτε οι τηλεοράσεις θα έλεγαν, ούτε στο ίντερνετ θα υπήρχε, ούτε θα αυτοπροβάλλεται όπως προσπαθούν να προβάλλονται πολλοί άνθρωποι σήμερα. Δεν θα έκανε τίποτε από αυτά, αλλά θα ζούσε όπως έζησε, έχοντας και κρύβοντας μέσα στην καρδιά τους αλήθειες που σε μας είναι απρόσιτος. Η Παναγία είναι εκείνη η οποία βρίσκεται στο μεθόριο μεταξύ κτιστού και ακτίστου. Πολύ ωραία ο Γρηγόριος ο Παλαμάς. Μόνη σοι Θεοτόκε στάσα μεταξύ κτιστού και ακτίστου. Τον μεν Θεόν Υιόν του ανθρώπου επίησας, τους δε ανθρώπους κατηργάσετο Υιούς Θεού γενέστε. Την γην ουρανόσασα. Εσύ πήγες στη γη στον ουρανό και το γένος των ανθρώπων ανυψώσασα.